στηρίζουμε στη σημερινή μας εκδήλωση. Είναι για τη συλλογική συζήτηση στην πρόταση της Αττρασία. Εγώ θα σποτέψω τον χρόνο σας, θα περάσω στους ομιλητές για να γίνει η συζήτηση κυρίως. Θα ξεκινήσει ο Παναγιώτης Μαυροβελής, που είναι μέλος του ΚΟΣΟ, και στη συνέχεια θα ακολουθήσει ο Πάνος Ζαργάνος, που είναι επίσης μέλος του ΚΟΣΟ και είναι επίσης μέλος της Αττρίας. Καλησπέρα. Λοιπόν, για να μας ζεστάνει λίγο η συζήτηση. Να μπούμε κατευθείαν στο θέμα. Το θέμα, όπως το λέει αυτή, θα είναι πολιτική πρόταση της Αττρασία. Τι δεν πρέπει να περιμένετε να ακούσετε από εμάς. Δεν θέλουμε να ακολουθήσουμε τη γνωστή πεπατημένη των λεγόμενων άμεσων πολιτικών προτάσεων που είναι της μοδός. Δυστυχώς και στην αριστερά. Ποια είναι η γνωστή συνταγή, η πεπατημένη συνταγή? Η πεπατημένη συνταγή λέει περίπου ως εξής. Διαμορφώνουμε ένα ελάχιστο πρόγραμμα, ελάχιστο. Όσο πιο εφικτό φαίνεται στον κόσμο, στη λεγόμενη μέση συνείδηση, στο λεγόμενο μέσο άνθρωπο, τόσο το καλύτερο. Για να μην τρομάζει, για να μην το βλέπει βουνό. Κάνουμε τις αντίστοιχες συμμαχίες στη βάση του ελάχιστου, ή μάλλον πιο σωστά, καθορίζεται αυτό το ελάχιστο πρόγραμμα με βάση την κατώτερη βάση του πιο συντηρητικού κομματιού από ένα παζλ δυνάμεων πολιτικών, με μια γενική και καθόριστη έννοια αριστερών, δημοκρατικών, προοδευτικών κλπ. Με την κατώτερη βάση του πιο συντηρητικού κομματιού διαμορφώνεται μια πολιτική συμμαχία. Τι κάνουμε στη συνέχεια? Ένα μπαράζ πολιτικών πρωτοβουλειών, πολιτικών μάρκετινγκ και κινήσεων, έτσι ώστε αυτός ο κάποιος αριστερός συνασπισμός, αυτό το κάποιο αριστερό μέτωπο, να αποδεικνύει την κυβερνησιμότητά του. Γιατί αν στον κόσμο δεν φαίνεται ότι μπορείς να κυβερνήσεις, με βάση την κυρίαρχη αντίληψη, την περιβόητη μέση αντίληψη, δεν έχεις πολιτική αξία. Πρέπει να αποδείξει ότι αξίζει τη χρήσιμη ψήφο στην κάλπη και έτσι σιγά σιγά να δείξει τον δρόμο προς τη Βουλή και τελικά στην κυβέρνηση. Αυτό το βασικό σχήμα που υπάρχει έχει τη λογική του, έχει δύναμη αυτή η λογική, γιατί αντανακλά τη συστημική άποψη και τη λειτουργία του αντιπροσωπευτικού αστικού κοινοβουλευτικού συστήματος και την κυριαρχία της αστικής ιδεολογίας αυτό. Σε αυτή τη συλλογιστική όλη, το μαζικό κίνημα, οι αγώνες, αυτό που λέμε εμείς ταξική πάλι, υπάρχει, δεν είναι ότι δεν υπάρχει, αλλά όμως συνιστά την προπόνηση. Ο καθ' αυτό αγώνας είναι η ίδια εκλογική διαδικασία. Δεν ξεκινάει η Αττρασία από τη συγκρότηση μιας πολιτικής πρότασης με τέτοια φετηρία. Τα προηγούμενα στοιχεία που έτσι πρόχειρα και ίσως και υπερβολικά ανέπτυξα, από κάποιες απόψεις μπορεί να θυμίζουν σαν περίγραμμα την εκστρατεία της Ζωής Κωνσταντοπούλου. Κάπως έτσι δεν είναι? Ένα πρόγραμμα, light, αυτό, κάποιες συμμαχίες, με έναν ηγέτη, απαραίτητα, κινήσεις, μπουρμπουρ, μάρκετινγκ, λαϊκή πλειοψηφία, θα δώσουμε τη λύση. Αν θέλουμε όμως να είμαστε πιο δίκαιοι, τα παραπάνω στοιχεία παραπέμπουν πιο ολοκληρωμένα περισσότερο σε αυτό που γνωρίσαμε το προηγούμενο διάστημα σαν τη λογική ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή μια τυπική ρεφορμιστική κοινοβουλευτική λογική, που όμως σε συνθήκες του καπιταλισμού της εποχής μας, που δεν είναι εποχή των παχιών αγελάδων, αλλά εποχή των ισχρών αγελάδων και της σκληρότητας, της μηχανής που λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και με πεδίο άσκηση στην κυβερνητική εξουσία, γρήγορα αυτή η τυπική κοινοβουλευτική λογική μετατρέπεται σε μια αστική νεοφιλελεύθερη πολιτική, την οποία τώρα την τρώμε στα κεφάλια μας, όχι εμείς, αλλά ολόκληρη η κοινωνική πλειοψηφία. Ας θυμηθούμε την πολιτική διατύπωση αυτής της λογικής, το περιεχόμενό της, πέρα από αυτή τη μεθοδολογία. Ένα αντιμνημονιακό μέτωπο πατριωτικών δυνάμεων, μια πρωτοβουλία κοινωνικής σωτηρίας και παραγωγικής ανασυγκρότησης της χώρας, στο ουδέτερο ή και ίσως φιλικό πεδίο της Ευρωζώνης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με σύμμαχο την υγιή επιχειρηματικότητα ή τουλάχιστον δεν είναι της ώρας να μιλάμε για κεφάλαιο, για ιδιωτική πρωτοβουλία, για ιδιωτικό τομέα, για καπιταλισμό. Ποιος μιλάει για τέτοια πράγματα? Ένα εύληπτο με λίγα λόγια πρόγραμμα αποδεκτό, παίρνουμε το κυβερνητικό τιμόνι με πρόγραμμα την ανακούφιση και μετά έχει ο Θεός και προχωράμε. Αυτή ήταν η περιβόητη μαγική πρόταση Τσίπρα, όπως συνολογήθηκε από πολλούς φωστήρες ακόμη και της αριστεράς. Ότι ο Τσίπρας έκανε τη φοβερή μαγική κίνηση.
Με ένα απλό πρόγραμμα, με ένα εύκολο πρόγραμμα, χωρίς να παρουσιάζει βουνά, χωρίς να παρουσιάζει δυσκολίες, με το μεγάλο μαγικό κλειδί της κυβέρνησης, ξεκλείδωσε τη λαϊκή συνείδηση και διαμόρφωσε μια πρωτότυπη στρατηγική κατάκτηση όχι απλά της κυβέρνησης από την αριστερά, αλλά ακόμα και της ίδιας της εξουσίας, και είχαμε ακούσει αυτή την προσέγγιση. Σήμερα, σύντροφοι και συντρόφισσες, ζούμε στο περιβάλλον των συνεπειών της ήττας αυτής της λογικής ή της νίκης της. Ανεξάρτητα από ποια σκοπιά θα το δούμε. Είναι ήττα. Αν το δούμε από τη σκοπιά της αριστερής εργατικής πολιτικής, μας ενδιαφέρει εμάς. Είναι νίκη, αν το δούμε από τη σκοπιά της ηγεμονίας της αστικής πολιτικής μέσα στο λαϊκό κόσμο, μέσα στο λαϊκό κίνημα. Πληρώνουμε σήμερα βαριά αναδρομικά, με τόκο και με πρόστιμο, το γεγονός ότι δεν καταφέραμε, παρά τη μάχη που δώσαμε, να ανατρέψουμε την ηγεμονία αυτής της αντίληψης. Υπάρχει σήμερα μέσα στον κόσμο η αίσθηση της αδυναμίας και της πολιτικής απογοήτευσης, επειδή ακριβώς αυτή η πολιτική λογική πήγε στα βράχια. Ο ΣΥΡΙΖΑ, μαζί με το αστικό, κλασικό συντηρητικό στρατόπεδο, δίνουν καύσιμα στη λογική του Τίνα, ότι δεν υπάρχει εναλλακτική πρόταση, συνδέοντας μάλιστα την αποτυχία οποιασδήποτε εναλλακτικής ακριβώς με την αριστερά. Πράγμα που είναι ένα πολύ επικίνδυνο σημείο, γιατί φτιάχνει ευεπίφορο έδαφος για την προπαγάνδα της ακροδεξιάς. Επίσης, καταγράφεται μια αδυναμία στη μαζική κινηματική δράση. Δεν πρόκειται για ήττα του κόσμου, ούτε της αριστεράς, ούτε του μαζικού εργατικού κινήματος, ή για συντηρητική στροφή. Δεν καταγράφεται άλλωστε μια μετατόπιση πολιτική προς τη Νέα Δημοκρατία ή προς τους φασίστες. Ωστόσο όμως, σύντροφοι, είναι μια αναδίπλωση. Είναι ένα κάθισμα. Πρέπει να το δούμε αυτό. Θα κάνουμε λάθος εάν το δούμε. Υπάρχει πολιτική δυσκολία, υπάρχει κινηματική δυσκολία. Πρέπει να το δούμε αυτό το κάθισμα, χωρίς ταυτόχρονα να μας είναι άλοθη. Πρέπει να δούμε ότι είναι προσωρινό, πρέπει να δούμε τις πολιτικές του αιτίες και τις πολιτικές προϋποθέσεις υπέρβασής του, και όχι να αναζητήσουμε σε αυτό ένα άλοθη παραίτησης από τις πολιτικές προσπάθειες που έχουμε να δώσουμε. Ας το σκεφτούμε λίγο γενικότερα. Στις στιγμές της κρίσης, της οικονομικής κρίσης, της κοινωνικής κρίσης, της πολιτικής κρίσης, τότε ακριβώς είναι και η κρίση ρόλου για κάθε πολιτική δύναμη και κάθε πολιτικό ρεύμα, και πολύ περισσότερο για την επαναστατική αριστερά. Τότε είναι που σου λέει ο κόσμος: εδώ σε θέλω. Τώρα που έχουμε κρίση, εδώ που είναι μπαστούνια, εδώ σε θέλω. Να μου πεις τι πρέπει να κάνουμε, τι θες να κάνω και τι ρόλο θα πρέπει να παίξουμε. Και με αυτή την έννοια θα πρέπει να τα δούμε όλα αυτά ως μια πρόκληση. Όχι δημοσιολογικά, αλλά με μια ενεργητική παρέμβαση από τη σκοπιά των επαναστατικών στοχεύσεων που έχουμε. Τι λέει λοιπόν η ανταρσία, εάν δεν λέει τα προηγούμενα? Επιτρέψτε μου τώρα εδώ κάποιες επισημάνσεις. Κωδικοποίηση πρώτη της πολιτικής μας πρότασης. Το έδαφος, η αφετηρία ενός πολιτικού σχεδίου άμυνας, αντίστασης, ανατροπής αυτής της μνημονιακής πολιτικής, της κυβερνητικής πολιτικής και της ίδιας της κυβέρνησης, δεν πρέπει να γίνει σε ένα έδαφος προετοιμασίας για τις εκλογές, συζητώντας για το ένα ή το άλλο εκλογικό μέτωπο, αλλά πρωτίστως με την κυρίαρχη μάχη για τη συγκρότηση ενός μπλοκ κοινωνικού και πολιτικού μετώπου ρήξης και ανατροπής. Αυτή θα πρέπει να είναι το έδαφος, η βασική αφετηρία, αυτό το πρώτο αγκονάρι της πρότασης της ανταρσίας. Ένα τέτοιο μπλοκ ασφαλώς πρέπει να είναι διακριτός στις πολιτικές τοποθετήσεις και οριοθετήσεις του, θέτοντας στο στόχαστρο την κυβερνητική πολιτική, το ρόλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, την πολιτική του κεφαλαίου και των τραπεζιτών, θα πούμε και στη συνέχεια για αυτό το πράγμα. Ασφαλώς πρέπει να διεκδικεί την ανεξάρτητη, ακιδεμόνευτη δική του συγκρότηση, για να μπορεί να έχει πολιτική αποτελεσματικότητα. Υπάρχουν δυνάμεις και προπλάσματα δυνάμεων και μορφών που μπορούν να στηρίξουν ένα τέτοιο αγωνιστικό εργατικό λαϊκό μπλοκ. Κατά τη γνώμη μου, πυρήνας του πρέπει να είναι μια οριζόντια διασύνδεση πρωτοβάθμιων εργατικών σωματείων σε δημόσιο και ιδιωτικό τομέα, που διαφοροποιούνται από τον καθεστωτικό συνδικαλισμό ή τείνουν να διαφοροποιούνται από τον καθεστωτικό συνδικαλισμό, αλλά και άλλων συλλογικοτήτων αγώνα, όπως η μάχη για τους ιδιωτικοποιήσεις, για τους πληστηριασμούς κλπ. Με ενεργοποίηση παλιών αλλά και νέων άτυπων μορφών οργάνωσης εργαζομένων, επιτροπές αγώνα κατά απολύσεων, δράσεις κατά των ιδιωτικοποιήσεων, εργατικές λέσχες. Ανεξάρτητα την ύπαρξη σωματείων, νέες τέτοιες μορφές μπορούν να πλαισιώσουν καθοριστικά την προσπάθεια και χρειάζονται συνειδητές προσπάθειες προς αυτή την κατεύθυνση. Κρίσιμη θα είναι η συμβολή αγωνιστικών πρωτοβουλειών στην νεολαία, που περισσότερο από όλους χτυπιέται το ζήτημα της ανεργίας και ούτω καθεξής. Πρώτο στοιχείο της πρότασής μας λοιπόν είναι αυτό. Διαμόρφωση ενός αγωνιστικού κοινωνικού μαχόμενου
κοινωνικού και ταξικού μπλοκ, σε πιο πολιτική γλώσσα το λέμε μέτωπο ρήξης και ανατροπής. Δεύτερον, να δράσουμε κοινωνικό και ταξικό, παλεύοντας τι? Εδώ υπάρχει ένα δίλημμα. Δρούμε μέσα στο μνημονιακό πλαίσιο, πηγαίνοντας ακόμα πιο πίσω, επειδή πλέον τα μνημόνια είναι με πραγματικότητα και το πρώτο, δεύτερο και το τρίτο κλπ. Ή διεκδικούμε ανατροπή της εργατικής γενοκτονίας? Γνώμη μας είναι ότι θα πρέπει να διεκδικηθεί μέσα στο εργατικό και το λαϊκό κίνημα ένα συνεκτικό πλαίσιο εργατικών και κοινωνικών διεκδικήσεων που να διεκδικεί την ανατροπή του πλαισίου, να διεκδικεί την ανατροπή του ταξικού συσχετισμού, τη σχέση μισθών κερδών, την ανάταξη της καθίζησης της εργατικής πλειοψηφίας, και αυτό όχι μόνο από άποψη πολιτικής φιλολογίας, αλλά θα πρέπει να μετριέται στο επίπεδο των στόχων. Και πριν απ' όλα στο οικονομικό πεδίο, χωρίς να είναι το μοναδικό. Τι σημαίνει αυτό? Βάζουμε σήμερα ζήτημα αύξησης μισθών? Πρέπει να βάζουμε ζήτημα αύξησης μισθών. Δηλαδή η υποχώρηση της θέσης της εργατικής τάξης μέσα από την οικονομική ληστεία στο επίπεδο των μισθών και όχι μόνο, γιατί υπάρχει και ο έμεσος μισθός, πρέπει να υπάρξει ένα τμήμα τουλάχιστον του εργατικού κινήματος που να το βάζει από την αντίστροφη σκοπιά. Ότι υπάρχει το περιθώριο και η ανάγκη ταυτόχρονα για αύξηση των μισθών, συντάξεων και επιδομάτων ανεργίας ταυτόχρονα, με αγνόηση των απαιτήσεων του μνημονίου και της Τρόικας. Δεύτερον, άμεση μείωση του χρόνου εργασίας και της ηλικίας εξόδου στη σύνταξη. Έτσι ώστε να έχουμε δουλειά σε όλους και ιδιαίτερα δουλειά στην νεολαία άμεσα. Άμεση μείωση του χρόνου εργασίας. Δεν είναι συνδικαλιστικό αίτημα. Είναι γενικό πολιτικό εργατικό αίτημα που στέκεται στον αντίποδα της αστικής μνημονιακής πολιτικής και γενικά της πολιτικής αυτής της αντιδραστικής καπιταλιστικής αναδιάθρωσης που γίνεται σε όλη την Ευρώπη. Διαγραφή των χρεών και του δημόσιου χρέους, αλλά και των χρεών σε τράπεζες, ταμεία, εφορία για τους άνεργους, τους φτωχούς, μισθωτούς εργαζόμενους, μικροεπαγγελματίες. Επιθετικός στόχος. Ανατροπή της φορολιστίας με μείωση της άμεσης φορολογίας, φόρο εισοδήματος, εισφορές, έμεσης φορολογίας, ΦΠΑ και των κεφαλικών φόρων όπως είναι ο ένφια. Υπεράσπιση λαϊκής κατοικίας με ανατροπή των πληστηριασμών, ανατροπή των ιδιωτικοποιήσεων, υποδομές, νερό, ενέργεια, γνωστά τα θέματα. Και όλα αυτά έχοντας κατά νου ότι έχουμε μπροστά μας ένα καινούριο πακέτο στο πλαίσιο της λεγόμενης δεύτερης αξιολόγησης. Αλλά δεν είναι ανάγκη να περιμένει στα καινούργια πακέτα, ήδη σήμερα, από σήμερα, ισχύει η καινούριο καθεστώς για τη φορολογία και τις εισφορές των ελεύθερων επαγγελματιών, των λεγόμενων ελεύθερων επαγγελματιών. Στην ουσία είναι μια τεράστια μάζα εργαζομένων που είναι με δελτίο παροχής υπηρεσιών, μισθωτών δηλαδή, των αγροτών και το καθεξής. Άρα λοιπόν θέλει στην πολιτική μας πρόταση το στοιχείο του στίγματος της διεκδικήσης, ειδικά στον οικονομικό τομέα, να είναι στοιχείο ανατροπής του μνημονιακού πλαισίου και όχι μέσα στο μνημονιακό πλαίσιο. Γίνεται μεγάλη συζήτηση γι' αυτό, πολιτική συζήτηση μέσα στο εργατικό συνδικαλιστικό κίνημα. Τρίτο ζήτημα. Επιτρέψτε μου να πω το ζήτημα της απασχόλησης, δυστυχώς το λέμε και εμείς τώρα, και της ανεργίας, πρέπει να ξεχωρίσει σαν πολιτικό ζήτημα. Είναι και επικαιρότητα, βλέπετε το τραμ το δόλ, εκατοντάδες εργαζόμενοι. Όλα τα σκέφτονται, εκτός από το ότι μπορεί να υπάρχει κατάσχεση της περιουσίας και των καταθέσεων των ιδιοκτητών για την πληρωμή των εργαζομένων και τη συνέχιση της λειτουργίας των επιχειρήσεων. Είναι το παράδειγμα του Σκλαβενίτη. Η Επιτροπή Ανταγωνισμού λέει ότι προϋπόθεση για να παίξει το σχέδιο της σωτηρίας είναι να κλείσουν 22 καταστήματα. Αυτό περνάει από το μυαλό. Να κλείσουν 22 καταστήματα και να εξαρτηθούν ορισμένοι εργαζόμενοι από το σχέδιο της σωτηρίας. Αυτό που δεν περνάει από το μυαλό πάλι είναι η κατάσχεση της περιουσίας και του εισοδήματος και βέβαια πολύ περισσότερο εθνικοποίηση κλπ. Πρέπει να γίνει κεντρικό ζήτημα για μας. Δεν υπάρχει καμία μείωση ανεργίας όπως παρουσιάζονται. Ήδη λένε ότι τα στοιχεία αντιστοιχούν με την καταγραφή της μερικής απασχόλησης. Και τίποτα περισσότερο σε βραχυχρόνια προγράμματα. 50-50 είναι οι προσλήψεις όπου γίνονται. Μερική απασχόληση και σταθερή σχέση. Ο Τόμσεν βγαίνει και λέει: θέλουμε 21 χρόνια στην Ελλάδα για να γυρίσουμε στα προμνημονίου επίπεδα. Δηλαδή για να πάει η ανεργία στο 9%. Ο ΑΕΔ ενεργοποιεί τώρα τον καινούριο κανονισμό με βάση το οποίο θα υπάρχει σύστημα παρακολούθησης του ανέργου. Στην ουσία είναι. Ποιος έχει δει το με λένε Daniel Blake? Αυτό είναι. Δηλαδή ένα μακιαβελικό σύστημα όπου ο άνεργος κάθε φορά θα πρέπει να αποδεικνύει ότι δεν φταίει αυτός που συνεχίζει να είναι άνεργος. Και του λέει πόσες φορές ξεφτυλίστηκε σήμερα, σε πόσα ιδιωτικά κέντρα αναζήτησης εργασίας πήγαινες, σε πόσους πήγες και έκανες υποτίθεται βιογραφικό, έδωσε βιογραφικό, πήγε συνέντευξη κλπ. Και το καθεξής. Το ζήτημα λοιπόν δουλειά για όλους, με αξιοπρεπούς μισθούς και με όλα τα δικαιώματα, είναι κριτήριο για μας. Όταν οι άλλοι βάζουν ως κριτήριο υποτίθεται την ανάπτυξη ή την παραγωγική ανασυγκρότηση, ως ένδειξη ότι πάμε καλά,
εμάς το δικό μας το κριτήριο είναι ότι αποκτά πόντους μέσα στο εργατικό κίνημα και στο λαϊκό κίνημα η λογική μιας τέτοιου τύπου διεκδίκησης γύρω από το ζήτημα της δουλειάς, που έχει εδώ όμως για μας συγκεκριμένα αφετηρία. Ποια είναι η πραγματικότητα σήμερα? Ότι από τη μια μεριά έχει 25% ανεργία και από την άλλη μεριά έχει έναν υπάρχοντα παραγωγικό ιστό να δουλεύει το πολύ στο 60%, στο 50 με 60%. Δηλαδή η σύγχρονη καπιταλιστική δομή σου λέει δεν με συμφέρει να σε απασχολήσω τώρα. Δεν μπορεί να είμαστε αδιάφοροι σε αυτό το πράγμα και να μην υπάρχει μια κεντρική θέση αυτό που να λέει ότι άξονας για την ενεργοποίηση αυτού του παραγωγικού ιστού, αυτού του παραγωγικού δυναμικού και για την απασχόληση του κόσμου που χυμάζει στην ανεργία είναι ακριβώς η επιστράτευσή του. Αυτή είναι η πρόθεση των εθνικοποιήσεων με εργατικό έλεγχο που βάζει η ανταρσία. Δηλαδή, για να έχουμε απάντηση στο ζήτημα της δουλειάς και της απασχόλησης σήμερα, χρειάζεται ένα άμεσο πλήγμα στο θέμα της απόλυτης κυριαρχίας του κεφαλαίου, στο θέμα της ιδιοκτησίας, με ένα ευρύ πρόγραμμα εθνικοποιήσεων, επαναθνικοποιήσεων και εθνικοποιήσεων, όχι μόνο των πρώην ΔΕΚΟ αλλά και του καθ' αυτού παραγωγικού τομέα, έτσι ώστε να ενεργοποιηθεί το σύνολο του παραγωγικού ιστού με εργατικό έλεγχο, να δοθεί μια πρώτη απάντηση στο ζήτημα της δουλειάς. Αυτό πρέπει να είναι κεντρικός πολιτικός στόχος δικός μας. Τέταρτη ενότητα της πολιτικής μας πρότασης. Να αγωνιστούμε. Πώς να αγωνιστούμε? Πώς να αγωνιστούμε? Εδώ επιτρέψτε μου να είμαι λίγο περιγραφικός. Θα το πω λίγο δυσάρεστα. Χάνουμε έναν αγαπημένο άνθρωπο, ξέρετε ποια είναι η σειρά. Είναι κηδεία πρώτα. Και μετά την κηδεία ακολουθούν κάποια άλλα στιγμιότυπα. Είναι τα τριήμερα, ξέρω εγώ, τα τρίμηνα, τα εξάμηνα, τα χρονιάτικα κλπ. Το εργατικό συνδικαλιστικό κίνημα, στο βαθμό που πηγαίνει με το ρυθμό της ΓΕΣΕ, πολιτικό και αγωνιστικό βηματισμό, ακολουθεί αυτή τη λογική από την αντίστροφη. Δηλαδή, πρώτα μπαίνει το χρονιάτικο, το τρίμηνο, το τριήμερο και το αγωνιστικό ραντεβού και κλιμάκωση είναι η κηδεία, η μέρα της κηδείας. Δηλαδή, η λογική που λέει ότι η κυβέρνηση κατεβάζει ένα ασφαλιστικό νομοσχέδιο, το οποίο μάλλον θα συζητηθεί το Πάσχα, και εγώ κάνω πιο πριν περίπου προβλέψιμες κινητοποιήσεις, απροετοίμαστες, ασυντόνιστες, απεργίες πολλές με λίγους απεργούς και βάζω κλιμάκωση πότε? Τη μέρα της ψήφισης, έξω από τη Βουλή. Αυτό από μόνο του είναι υπονομευμένο ακόμα και για την αντίληψη της συνείδησης των εργαζομένων, πόσο μάλλον εξαιτίας και της γενικότερης προπαγάνδας που θα υπάρχει. Δεν μπορούμε να πάμε έτσι. Πρέπει. Υπάρχουν τμήματα μέσα στο εργατικό κίνημα που σπάζουν αυτόν τον κανόνα. Γιατί η ΠΕΝΕΝ σπάζει αυτόν τον κανόνα? Ένα πρωτοβάθμιο σωματείο στον ιδιωτικό τομέα αδύνατο. Γιατί ορισμένα σωματεία των νοσοκομείων σπάζουν αυτόν τον κανόνα? Γιατί ορισμένοι ιδιωτικοί εργασιακοί χώροι σπάζουν τον κανόνα? Δηλαδή εκεί όπου υπάρχουν συγκεκριμένα αιτήματα ρήξης, εκεί όπου το κάθε αγωνιστικό βήμα έχει και ένα επόμενο και ένα μεθεπόμενο, εκεί όπου υπάρχει συμμετοχή των εργαζομένων στη λήψη των αποφάσεων και όχι πολιτικού τύπου διαχείριση ενός υποτιθέμενου αγωνιστικού πλαισίου από τα πάνω, υπάρχει μια. Για αυτούς τους αγώνες είμαστε περήφανοι, αυτοί οι αγώνες είναι η ελπίδα μας, αυτή η τάση όμως θα πρέπει να γενικευτεί μέσα στο εργατικό κίνημα. Αλλά δεν είναι μόνο θέμα εργατικού κίνηματος. Και έξω από την παραγωγή, ας το πούμε, υπάρχει αυτή η τάση. Τι μας δείχνει λίγο η δράση για τους πληστηριασμούς? Τι μας δείχνει λίγο η δράση για το νερό με την ΕΙΔΑΠ κλπ. Είναι και αυτό ένα κομμάτι το οποίο θα πρέπει να το πάρουμε υπόψη μας. Πέμπτο ζήτημα. Αγκονάρει στην πολιτική πρόταση της ανταρσία. Η έξοδος από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η ρήξη με τη λογική και κυριαρχία του κεφαλαίου ταυτόχρονα. Γίνεται, σύντροφοι και συντρόφισσες, όλο και περισσότερο φανερό ότι μπορούμε να μιλάμε για έξοδο από το πρώτο μνημόνιο, από το δεύτερο μνημόνιο, για το τρίτο μνημόνιο. Δεν μιλάμε όμως και δεν μπορούμε να μιλάμε μέσα στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για έξοδο από το καθεστώς των μνημονίων γενικά. Για τον εξής πολύ απλό λόγο, ότι επειδή η Ελλάδα έχει το δημόσιο χρέος που έχει, επειδή η Ελλάδα είναι σε ένα μηχανισμό στήριξης της Ευρωπαϊκής Ένωσης με το δάνειο από τον ΕΜΕΣ, σύμφωνα με το Δημοσιονομικό Σύμφωνο και γενικά τη νέα οικονομική διακυβέρνηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι απολύτως σαφές, όχι μόνο σαν κατεύθυνση, αλλά και από μέσα από ποιες μορφές και ποιους θεσμούς, είναι προγραμματισμένη, θεσμοθετημένη και πολύ σκληρά δεμένη με 1002 νήματα η υπαγωγή της Ελλάδας, της ελληνικής κοινωνίας δηλαδή, πας ενδιαφέρον, σε μνημονιακό καθεστώς και σε καθεστώς άθλιας μνημονιακής επιτήρησης τουλάχιστον μέχρι το 2060. Αποτελεί φτηνή δημαγωγία και φτηνό αποπροσανατολισμό, επικίνδυνο αποπροσανατολισμό να γίνεται οποιαδήποτε συζήτηση για δυνατότητα εξόδου του μνημονίων χωρίς αυτό να κατανοείται με ανατροπή και σπάσιμο του πλαισίου της Ευρωζώνης και γενικά της Ευρωπαϊκής Ένωσης που αποτελεί την συνασπισμένη μορφή επιβολής αυτής της αστικής μνημονιακής πολιτικής στην Ελλάδα αλλά και γενικότερα. Αυτό το ζήτημα το σηκώνουμε ψηλά σαν ανταρσία.
Δεν είναι προαπαιτούμενο με την τυπική έννοια. Το θέτουμε ισχυρά σαν πολιτικό επιχείρημα και πιστεύουμε ότι όλες οι δυνάμεις της αριστεράς και γενικά οι μαχόμενες δυνάμεις του λαϊκού κινήματος θα κριθούν αποφασιστικά σε αυτό το ζήτημα σε γρήγορο χρόνο, σε πολύ μικρό χρόνο και θα κριθούν θετικά ή αρνητικά. Βλέπουμε τι γίνεται στην Ευρώπη γύρω από αυτό το πράγμα. Δύναμη μας δίνει σε αυτή την προσπάθεια το γεγονός ότι σπάζουν μέσα στον κόσμο ταμπού. Ήταν ταμπού η μακροημέρευση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και άρα ήταν ένα ερώτημα τι στάση εμείς κρατάμε ή όχι. Η εξελίξη με τον Brexit και όχι μόνο δείχνουν ότι δεν είναι ταμπού, ότι υπάρχει κλειδονισμός. Δέστε τον πανικό της Λαγκάρντ στον Νταβός και στην ομιλία της και άλλα θα μπορούσε να πει κανένας πάνω σε αυτό το πράγμα. Δεν είναι μόνο οικονομική πλευρά, ωστόσο. Μπαίνει το να σηκώσει από αυτή τη σκοπιά το ζήτημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σηκώνει το ζήτημα της λαϊκής κυριαρχίας, σηκώνει το ζήτημα της δημοκρατίας, σηκώνει το ζήτημα της δυνατότητας, του δικαιώματος του ελληνικού λαού να καθορίζει τις κοινωνικές και πολιτικές εξελίξεις στον τόπο. Υπάρχει εδώ το αντεπιχείρημα σε αυτή την επιμονή της ανταρσία, ότι ξέρεις κάτι, ίσως και να έχεις δίκιο. Αλλά τέτοια αναλαστική επιμονή στο ζήτημα της εξόδου από την Ευρωπαϊκή Ένωση τελικά κολώνει τον κόσμο γιατί συνειδητοποιεί ότι αυτό πάει μαζί με την ρήξη τουλάχιστον, αν όχι την έξοδο, από το καπιταλιστικό πλαίσιο γενικά. Γιατί έχει μια ολόκληρη καπιταλιστική ολοκλήρωση μέσα στην οποία είναι ενταγμένη η Ελλάδα. Αυτή είναι μια αλήθεια. Αλλά αυτό το πράγμα είναι ένα πρόβλημα δικό μας ή πρόβλημα του αντιπάλου. Εμείς πρέπει να θεωρήσουμε ότι αυτό δεν είναι πρόβλημα δικό μας, αυτό είναι ζητούμενο για μας. Πράγματι η σύνδεση της πάλης ενάντια στο κεφάλαιο στην Ελλάδα με την πάλι ενάντια στους μηχανισμούς του συνασπισμένου ευρωπαϊκού κεφαλαίου που αποτελούν μεγάλη αφετηρία στήριξη του ελληνικού κεφαλαίου. Απέναντι σε αυτή τη συνασπισμένη δύναμη, απέναντι σε αυτό το συνδυασμό εθνικής δράσης του κεφαλαίου, θα πρέπει να δουλέψουμε με τον κρίκο της αποδέσμευσης από την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Ευρωζώνη, συνδεδεμένη με μια αντικαπιταλιστική πορεία, με έναν αντικαπιταλιστικό δρόμο όπως τον βάζω. Έκτος άξονας. Ειρήνη και δημοκρατία ενάντια στον πόλεμο, τον πολιτικό ολοκληρωτισμό και τον φασισμό. Το 2015, στο βήμα το βγήκαν τα στοιχεία αυτά, δεν είναι μόνο η περιοχή μας. Δεν στέκομαι γιατί έχω φάει και χρόνο. 1,7 δισεκατομμύρια υπάρχει μια τρομακτική κούρσα εξοπλισμών καινούργια. Με καινούργιους παίκτες. Δεν είναι μόνο Αμερικάνοι, το 30% των εξοπλισμών είναι Αμερικάνοι. Ο Τραμπ θα τα αυξήσει και μην τσιμπάμε στα παραμύθια περί άλλου υποδείγματος ή διάφορα τέτοια. Το έχει πει, είναι το πρώτο πράγμα. Και μάλιστα το πυρηνικό οπλοστάσιο, τις επενδύσεις για το πυρηνικό οπλοστάσιο. Αλλά παίζουν και άλλοι παίκτες, η Κίνα, περιφερειακές δυνάμεις, η Ρωσία, η Σαουδική Αραβία κλπ. Είναι 2,3% του παγκόσμιου ΑΕΠ σε μια στιγμή όξυσης της κρίσης και ανόδου του προβλήματος της φτώχειας και της κοινωνικής ανισότητας όλο τον χρόνο. Ο καπιταλισμός βρέπει τη διέξοδο προς τον πόλεμο ως διέξοδο δικής του παραγωγικής ανάταξης και σωτηρίας και ως μορφή βέβαια έκφρασης. Το έχουμε καθαρώσει εδώ. Όχι μόνο το θέμα του πολέμου αλλά και το θέμα της δημοκρατίας. Δυστυχώς είναι νομοτέλεια ενός καπιταλισμού που είναι σε μια κρίση αργόσυρτη. Δεν αρκεί σήμερα η κλασική μορφή της συνένεσης, του εγκλωβισμού μέσα από το γενικό καθολικό εκλογικό δικαίωμα και το ένα και το άλλο. Ο αυταρχισμός, ο φασισμός στην κλασική μορφή, στην καλυμμένη μορφή, θα μπαίνει όλο και πιο πολύ στην ημερήσια διάταξη. Αν δεν το συνειδητοποιήσουμε αυτό, αν δεν αναβαθμίσουμε το ζήτημα της αντιφασιστικής δράσης και της αντιπολεμικής δράσης, αν δεν προετοιμαστούμε για τον πολιτικό ολοκληρωτισμό και τη σύγχρονη μορφή πολέμου, κυριολεκτικά θα δικαστούμε από τις πιτζάμες. Έβδομο και τελευταίος άξονας. Με ποιες πολιτικές δυνάμεις θα γίνουν όλα αυτά? Υπάρχουν δυνάμεις στην ελληνική κοινωνία, γιατί δεν μπορείς μόνο από κάτω. Υπάρχουν μόνο πολιτικές δυνάμεις στην ελληνική κοινωνία που μπορούν, τους αφορά αυτή η πολιτική πρόταση ανταρσία και μπορούμε να συζητήσουμε εμείς. Κατά τη γνώμη μας υπάρχουν ευρύτερες ζώνες αριστερών πολιτικών δυνάμεων, κινηματικών ρευμάτων, κομμουνιστών στην Ελλάδα, που μπορούν, εάν κινηθούν σε μια κατεύθυνση συμβολής στη διαμόρφωση μιας ενιαίας αγωνιστικής σκήτης σε αυτή την κατεύθυνση, μπορούν πραγματικά να φέρουν τα πάνω κάτω. Το αν θα το κάνουν ή όχι, ορίζει τα όρια της πολιτικής τους ευθύνης. Υπάρχουν αυτές οι δυνάμεις. Εμείς δεν υιοθετούμε μια θεωρία ήττας της αριστεράς και ειδικά της αντικαπιταλιστικής και κομμουνιστικής αριστεράς στην Ελλάδα, παρά τα όρια και τις αδυναμίες, τις ευθύνες και τα λάθη που έχουν οι συμπυκνωμένες πολιτικές μορφές των πολιτικών δυνάμεων. Και είναι γνωστή η κριτική που κάνουμε για το ΚΚΕ, που αρνείται πεισματικά κάθε αγωνιστική συμπόρευση. Ευκολότερα μπορεί να τα βρει με τον Παραγόπουλο παρά με ένα συντονισμό πρωτοβάθμιων σωματείων και να βάλει σε μια λογική κίνηση. Ευκολότερα θα αναπτύξει μια επίθεση πολλές φορές και δασπολογική προς τα αριστερά, παρά θα στρέψει όλο το προστασιό του απέναντι στην κυβερνητική πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ και τις πολιτικές Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν μας διευκολύνει αυτό πολιτικά,
Δεν μας διευκολύνει αυτό το πολιτικά στα καθήκοντα. Υπάρχουν όμως οι δυνάμεις μέσα σε αυτόν. Οι δυνάμεις που έχουν αποκλειθεί από το ΣΥΡΙΖΑ, που είναι πολύ θετικό, και δεν έχει τερματιστεί αυτή η διαδικασία της διαφοροποίησης δυνάμεων από το ΣΥΡΙΖΑ, και αυτό πρέπει να έχουμε στο νου μας, μέχρι τώρα είναι σε μια αντίφαση. Ενώ κάθε φορά που υπάρχει μια εκλογική διαδικασία, όχι μόνο εκλογές, ξέρω εγώ για το κοινοβούλιο, αλλά αρχαιρεσίες καθηγητών, αρχαιρεσίες φοιτητικές, χαμός, ενότητα, να είμαστε μαζί, να κάνουμε, να δείξουμε, να ράνουμε, να φτιάξουμε, να δείξουμε, να ράνουμε, γιατί όλο είναι εγκλωβισμένο γύρω από την εκλογική συνόψη σε ένα ψηφοδέλτιο, με καπέλο βασικά στην πολιτική τους. Όταν μπαίνει το ερώτημα της αγωνιστικής συμπόρευσης, που είναι πολιτικό ζήτημα, για να δώσεις μια έμπνευση στον κόσμο, και ούτε στον συντονισμό πρωτοβάθμιων σωματείων, ούτε στην αντιφασιστική δράση, ούτε στους πληστηριασμούς υπάρχει αυτή η διαφοροποίηση. Υπάρχουν όμως ωστόσο αυτές οι δυνάμεις σε μια διαρκή ρευστότητα. Υπάρχουν δυνάμεις ανταρσία, προφανώς. Με την προϋπόθεση ενιαίας παρέμβασής μας, που μπορούμε να την βελτιώσουμε περισσότερο σε πάρα πολλούς χώρους, μπορούμε, πιστεύουμε, να αποτελέσουμε το κέντρο ενός πολιτικού διαλόγου σε ένα τέτοιο ευρύτερο μπλοκ πολιτικών δυνάμεων. Υπάρχουν τάσεις και ρεύματα του αναρχικού και αυτόνομου χώρου, ειδικά όσοι δραστηριοποιούνται σε δράσεις κατά της επισφάλειας της εργασίας και υπερβαίνουν τα αντιαριστερά του σύνδρομα, που επίσης μπορούμε να έχουμε ένα διάλογο. Υπάρχουν όλες αυτές οι δυνάμεις, με όλες αυτές τις διαφορές, τις οποίες τις έχουμε συναίσθηση. Ποιο είναι το κρίσιμο εδώ να πούμε? Δεν είναι εφικτό, ούτε είναι και αναγκαίο και χρήσιμο, να υπογραφεί κάποιο πρωτόκολλο γενικής πολιτικής συνεργασίας σε όλο αυτό το δυνάμει. Είναι όμως αναγκαίο και εφικτό αυτές οι δυνάμεις, με ταξική και πολιτική ευθύνη απέναντι σε αυτό που θεωρούν ότι προσωπεύουν, απέναντι στον κόσμο της εργασίας και της ανεργίας σήμερα, να αποφασίσουν ότι θα βαδίζουν παράλληλα, χτυπώντας όμως συντονισμένα. Να αποφασίσουν ότι θα ενεργοποιήσουν κοινές σημαίες, αλλά ή και διαφορετικές σημαίες, αλλά με έναν συντονισμό, και αυτό είναι πολιτικό στοιχείο, δεν είναι ζήτημα μόνο ενιαίας κινηματικής δράσης, απέναντι στον κοινό αντίπαλο, βλέποντας τον αντίπαλο αυτό στο πρόσωπο του κεφαλαίου της κυβέρνησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό είναι καρδιά της λογικής της ανταρσίας στο πολιτικό σκέλος. Εμείς είμαστε υπέρ του, δεν είμαστε υπέρ της λογικής του όλα ή τίποτα, είμαστε υπέρ του να παλέψουμε με αυτή τη λογική σε ό,τι είναι δυνατόν, με όποιον είναι δυνατόν να μπει, με όποιο διαφορετικό τρόπο μπορεί να μπει ο καθένας, σε όποιο διαφορετικό διακριτό πεδίο αυτό το πράγμα μπορεί να καταγραφεί. Δεν βάζουμε τελεία δηλαδή στο γεγονός ότι, αυτή είναι η εκτίμησή μας, ότι ξέρω εγώ με το ΚΚΕ σαν κόμμα δεν μπορούμε να έχουμε μια γενική πολιτική συνεργασία. Με τη ΛΑΕ σαν κόμμα, στο βαθμό που μένει περίπου στα όρια της προγραμματικής λογικής του ΣΥΡΙΖΑ, με μια ελάχιστη μετατόπιση στο ζήτημα της Ευρωζώνης, δεν μπορούμε να έχουμε μια γενική πολιτική συνεργασία. Δεν μπορούμε να βάλουμε τελεία όμως αυτό. Δεν μπορούμε να βάλουμε τελεία σε αυτό το πράγμα. Αλλά να αναζητήσουμε εκείνα τα πεδία, εκείνες τις μορφές που μπορεί να υπάρχει εκείνο το επίπεδο κοινής κινηματικής και πολιτικής δράσης που θα αλλάζει τους όρους και θα μετασχηματίζει τα πράγματα ακόμα και στο πολιτικό επίπεδο. Και τέλος, και έκλεισα οριστικά σε σχέση με αυτό, πιστεύω ότι κάποιος λέει, υπάρχει γνωστή φράση, μητέρα της πολιτικής είναι οι συσχετισμοί. Αλλιώς λες λόγια. Αυτή η συνολική κοινωνική και πολιτική προσπάθεια, αυτή η πρόταση που θα μπορούσαμε να τη συνοψίσουμε σε μια πρόταση διπλής ανασυγκρότησης, τόσο στο ζήτημα του μαζικού λαϊκού κινήματος της ταξικής πάλης, όσο και στο επίπεδο της πρωτοπορίας των πολιτικών δυνάμεων, για να μπορέσει να υπηρετηθεί, χρειάζεται έναν πιο ισχυρό αντικαπιταλιστικό πόλο. Εμείς θεωρούμε σαν αφετηρία αυτού του πόλου την ανταρσία. Θα πει ταυτολογία είναι αυτό. Αφού ανταρσία είμαστε, δεν το βάζουμε με αυτή την έννοια. Το βάζουμε με την ουσιαστική έννοια. Και ούτε το βάζουμε τυπικά και οργανωτικά, πενεύοντας τον εαυτό μας. Έχουμε πλήρη συναίσθηση των δυσκολιών μας, των διαφορών, ξέρω εγώ, της συνοχής, της οργανωτικότητας, της σύνδεσής μας με τον εργατικό κόσμο, το λαϊκό κίνημα. Τα έχουμε συναίσθηση όλα αυτά. Πιστεύουμε ότι το υπερασπίζουμε από τη σκοπιά αυτού που αντιπροσωπεύει η ανταρσία. Και αντιπροσωπεύει ένα διακριτό τρίτο πολιτικό ρεύμα μέσα στην αριστερά, που διαφοροποιείται από την λογική την αστική, τη διαχειριστική, που διαφοροποιείται από την τυπική λογική της απόστασης από το εργατικό κίνημα, αντιπροσωπεύει τη λογική της ρήξης και της επανάστασης, αντιπροσωπεύει τη λογική του αναγκαίου δρόμου ρήξης με την Ευρωπαϊκή Ένωση και με το καπιταλιστικό πλαίσιο σήμερα. Το συμπυκνώνει αυτό κυρίως μέσα από το πρόγραμμά της, παρά το γεγονός ότι και αυτό δεν το θεωρούμε κλειστό. Παρά το γεγονός ότι δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή συγκροτημένες πολιτικές δυνάμεις και ρεύματα που να μπορούν να αποτελέσουν ένα πρώτο πεδίο εφαρμογής για ένα ευρύτερο αντικαπιταλιστικό μέτωπο με βάση αυτό το πρόγραμμα,
έχουμε την πεποίθηση και το στόχο να βρούμε όλες εκείνες τις πρωτότυπες μορφές συνδυασμού, διαλόγου και κοινής δράσης ταυτόχρονα, ώστε να διευκολύνουμε την τάση δημιουργίας τέτοιων ρευμάτων, έτσι ώστε το σημερινό επίπεδο συσπήρωσης και συγκρότησης αντικαπιταλιστικού δυναμικού να μην είναι το ανώτερο δυνατό που μπορούμε να παρουσιάσουμε, αλλά μπορούμε να στοχεύσουμε σε έναν ευρύτερο, ισχυρό, αντικαπιταλιστικό, μαχόμενο πόλο μέσα στην ελληνική κοινωνία, που είναι προϋπόθεση για να μπορέσουμε να έχουμε και την ανασυγκρότηση μέσα στο μαζικό και στο εργατικό κίνημα και τελικά την ανατροπή και την ήττα της αστικής μνημονιακής πολιτικής. Αυτά, ευχαριστώ. Ωραία. Νομίζω ότι τα βασικά ζητήματα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε σε αυτή τη συζήτηση μπήκανε από τον σύντροφο και θα προσπαθήσω να σταθώ σε κάποιες πλευρές που χρειάζεται να τις εξετάσουμε λίγο περισσότερο και για να έχουμε καλή εικόνα των συσχετισμών και για να προσπαθήσουμε να διαμορφώσουμε πρωτοβουλίες οι οποίες αλλάζουν αυτό το συσχετισμό. Ένα πρώτο στοιχείο, πιστεύω ότι πρέπει να δούμε την εικόνα της κρίσης στον 10ο χρόνο πλέον. Η κρίση αυτή, η μακρόσιωτη κρίση, ξεκίνησε το καλοκαίρι του 2007, όταν άρχισαν να υπάρχουν προβλήματα στις αμερικάνικες τράπεζες στην αγορά στεγαστικών δανείων, που γινόντουσαν κόκκινα και αρχίσαν να δημιουργούν τις πιέσεις. Φτάσαμε στις χρεοκοπίες το 2008, σε συνθήκες γενικευμένου πανικού. Είχαμε παρέμβαση συντονισμένη αρχικά από τους G8, στη συνέχεια συσπυρώσανε γύρω τους και τις αναδυόμενες λεγόμενες αγορές, τους G20, και με την παρέμβαση αυτή καταφέραν να αποτρέψουν την κατάρρευση του τραπεζικού συστήματος και κατά προέκταση της παγκόσμιας οικονομίας. Αλλά αυτό που δεν καταφέρανε είναι το σήκωμα από αυτό το πάτο τον οποίο φτάσανε το 2008-2009 να αποκτήσει οποιαδήποτε δυναμική ανάκαμψης. Έχουν περάσει 10 χρόνια. Το καλύτερο που έχουν να επιδείξουν είναι ότι η αμερικάνικη οικονομία έφτασε να έχει ένα ρυθμό ανάπτυξης 1,5% τον τελευταίο χρόνο και αυτό ουσιαστικά να εμφανίζεται ότι, ωραία, η κρίση είναι στο παρελθόν και έχουμε μια σταθεροποίηση. Η πραγματική εικόνα στην οποία βρισκόμαστε, η διεθνή συγκυρία, είναι ότι φτάνουμε στην εξάντληση των μηχανισμών και των παρεμβάσεων τις οποίες πετύχανε την όποια σταθεροποίηση πετύχανε αυτά τα προηγούμενα 10 χρόνια. Είμαστε στο σημείο όπου πλέον τα εργαλεία με τα οποία κινήθηκαν, δεν χρειάζεται να μπούμε αναλυτικά, ποσοτικές χαλαρώσεις, το χρήμα από τις κεντρικές τράπεζες στο τραπεζικό σύστημα, όλες αυτές οι προσπάθειες που γίνανε, αρχικά σε αμερικάνικο επίπεδο, στη συνέχεια με τη βοήθεια της Κίνας στην Ασία, και ακολούθησε η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα χρησιμοποιώντας παρόμοια εργαλεία. Όλα αυτά έχουν φτάσει στα όρια τους. Βρισκόμαστε στο σημείο όπου αντιμετωπίζουν την προοπτική ότι μπορεί να έχουν νέα κάμψη χωρίς να έχουν δυνατότητες παρέμβασης να αποφύγουν αυτή τη φορά το τι σημαίνει μια νέα κάμψη. Ξέρω, αυτό είναι σχηματικό, σηκώνει πολλή ανάλυση, αλλά πιστεύω ότι είναι ένα κρατούμενο για να έχουμε μια πρώτη εικόνα σε σχέση με την κατάσταση που επικρατεί στο αντίπαλο στρατόπεδο. Δεν είναι πανίσχυρη, δεν είναι σε κατάσταση όπου βγήκανε από την κρίση και μπορούν ουσιαστικά να περάσουν σε μια ορμητική αντεπίθεση. Αντίθετα, είναι σε κατάσταση που υπονομεύεται η όποια σταθερότητα έχουν αποτύχει, και αυτό
δημιουργεί εντάσεις, κρίσεις και ανταγωνισμούς οι οποίοι είναι αποσταθεροποιητικοί από τη δικιά τους μεριά. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι αυτό το οποίο συμβαίνει στην Αμερική αυτή τη στιγμή, δηλαδή η εκλογή του Τραμπ σε αντίθεση με και τα δύο παραδοσιακά κόμματα της άρχουσας τάξης στην Αμερική. Δεν πρέπει να προσπερνάμε εύκολα το γεγονός ότι ήταν ανεπιθύμητος ως υποψήφιος ακόμα και στο Ρεπουμπλικανικό κόμμα, γιατί το Δημοκρατικό κόμμα ήταν ό,τι πιο ακραίο, ας πούμε, για να αντιμετωπίσει. Δημιουργεί προβλήματα αυτή η ιστορία. Υπάρχουν διχασμοί μέσα στην άρχουσα τάξη της Αμερικής. Δεν ήταν επιφανειακό το ότι το παραδοσιακό κατεστημένο της Ουάσιγκτον δεν ήθελε τον Τραμπ για υποψήφιο. Βάζει στο τραπέζι επιλογές οι οποίες είναι διχαστικές για την άρχουσα τάξη της Αμερικής. Το να κάνεις εμπορικό πόλεμο με την Κίνα δεν είναι μια εύκολη επιλογή ούτε για την αμερικάνικη άρχουσα τάξη. Είναι πολύ μεγάλος πόλεμος, πάρα πολύ μεγάλος. Η Κίνα δεν είναι πια μια αναδυόμενη αγορά. Είναι η δεύτερη μεγαλύτερη οικονομία του κόσμου και έχει δικτυωθεί, είναι ένας παίκτης στην παγκόσμια οικονομία, όχι μόνο σε εισαγωγές, εξαγωγές, που αυτό το έχει κατακτήσει εδώ και πολλά χρόνια, αλλά και σαν χρηματιστικό κέντρο, σαν δάνεια, σαν επενδύσεις στο εξωτερικό, σαν μια μεγάλη υπεριαλιστική δύναμη. Δεν είναι εύκολο να ξεκινήσεις εμπορικό πόλεμο με την Κίνα, έτσι όπως είναι τα πράγματα σήμερα. Και να το βάζει αυτό ο εκλεγμένος πρόεδρος, κάνει ουσιαστικά την άρχουσα τάξη της Αμερικής να σκέφτεται ότι τώρα τι θα τον κάνουμε αυτόν. Θα τον κάνουμε να κάνει γαργάρα αυτά που έλεγε προεκλογικά, ή θα μπούμε σε αυτή τη λογική και ποιος ξέρει που θα μας βρει. Αντίστοιχη εικόνα στην Ευρώπη. Η κρίση που άνοιξε με το Brexit. Εκφράστηκε με ένα δημοψήφισμα όπου η Βρετανική εργατική τάξη μαύρισε τα κόμματα της κυρίαρχης τάξης. Αυτό ήταν το δημοψήφισμα. Και άνοιξε μια ολόκληρη δυναμική σε όλη την Ευρώπη. Το είδαμε με το Ιταλικό δημοψήφισμα και είδαμε πως έχει φτάσει στο σημείο αυτή τη στιγμή να επηρεάζει και τις άρχουσες τάξεις που πάνε παρακάτω σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και το πιο σημαντικό από τη δικιά μας τη μεριά, να έχει ανοίξει αυτή τη συζήτηση. Ήμασταν φωνή φοόντος εν τη ερήμο όταν λέγαμε η ρήξη με την Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να είναι βασικό στοιχείο του προγράμματος της αριστεράς και ιδιαίτερα της αντικαπιταλιστικής αριστεράς. Ούτε η αντικαπιταλιστική αριστερά δεν μας άκουγε, σύντροφοι και συντρόφισσες. Στη Γαλλία, το NPA, που παραδοσιακά ήταν ότι αυτή είναι μια κίνηση που είναι στα αριστερά του πολιτικού φάσματος, έχει παράδοση της επαναστατικής αριστεράς και ανοίγει τα ζητήματα του αντικαπιταλισμού. Το θέμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης το είχε κλειστό. Και αν μιλήσουμε για τις άλλες χώρες ήταν ακόμα περισσότερο. Αλλάζει αυτή η εικόνα. Αλλάζει. Έχουν ανοίξει τα αυτιά σε σχέση με το τι λέγανε οι Έλληνες αντικαπιταλιστές και αν τελικά είχαν δίκιο που φωνάζανε για τη ρήξη με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι ένα από τα θετικά στοιχεία που πρέπει να έχουμε μέσα στην εικόνα. Από εκεί πέρα, αυτό πέρα από τις αποσταθεροποιήσεις στο αντίπαλο στρατόπεδο, η ίδια η πολιτική εξέλιξη της αποσταθεροποίησης σε οικονομικό επίπεδο, εννοώ λόγω της οικονομικής κρίσης. Υπάρχουν αποσταθεροποιήσεις πολιτικές. Είμαστε σε... Εδώ χρειάζεται να σταθούμε λίγο, γιατί αυτό είναι δύσκολο, είναι αντιφατικό. Η άμεση εικόνα που παρουσιάζεται είναι ότι ανεβαίνει η ακροδεξιά. Νίκησε ο Τραμπ στην Αμερική. Η Λεπέν σε λίγους μήνες θα βγει από τις γαλλικές εκλογές, αν όχι πρόεδρος της Γαλλίας, αλλά αυτή η οποία θα έχει περάσει στο δεύτερο γύρο. Στη Γερμανία υπάρχει ανερχόμενη ακροδεξιά, η οποία απειλεί ότι θα στερήσει από τη Μέρκελ τη δυνατότητα να σχηματίσει την επόμενη κυβέρνηση.
Είναι πραγματική αυτή η εικόνα. Και δίπλα σε αυτή την εικόνα έχουμε μια δεξιά μετατόπιση των παραδοσιακών κομμάτων της άρχουσας τάξης. Δηλαδή αλλάζει η ατζέντα τους για να προσαρμοστεί στις πιέσεις από την ακροδεξιά. Με τη γνωστή λογική ότι πώς θα απομονώσεις τους ακροδεξιούς, δεν θα τους αφήσεις το μεταναστευτικό να το έχουν αποκλειστικό πεδίο να δημαγωγούν, πρέπει και το συντηρητικό κόμμα στη Βρετανία για να φρενάρει το UKIP πρέπει να αρχίσει να μιλάει πιο σκληρά για τη μετανάστευση, να κλείσουν τα σύνορα, ακόμα και οι Ευρωπαίοι να μην έχουν. Έχει ανοίξει θέμα του αν από τις χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα μπορούν να πηγαίνουν στη Βρετανία ή να παραμείνουν όσοι βρίσκονται εκεί και τέτοιου είδους ζητήματα. Πολύ περισσότερο στην Αυστρία κτλ. Υπάρχει μια ολόκληρη προσαρμογή του πολιτικού προσωπικού, του παραδοσιακού προς αυτή την κατεύθυνση. Ταυτόχρονα όμως αυτό το στοιχείο, αυτή η εξέλιξη δεν λειτουργεί σταθεροποιητικά, αντίθετα λειτουργεί αποσταθεροποιητικά. Αναπτύσσονται όχι μόνο από τα ακροδεξιά πιέσεις, αλλά αναπτύσσονται αντιδράσεις μέσα από τον κόσμο. Το θέμα του ρατσισμού, το θέμα του τι θα γίνει με τους μετανάστες και τους πρόσφυγες, ανεβαίνει να έχει έρθει να είναι πρώτο ζήτημα στην ατζέντα παντού και η συζήτηση η οποία γίνεται βρίσκει από αντιδράσεις από τα κάτω, οι οποίες είναι μεγαλύτερες από οποιαδήποτε άλλη στιγμή. Κάνουμε αυτή τη συζήτηση απόψε και την ίδια ώρα στην Ουάσιγκτον γίνεται μια από τις μεγαλύτερες διαδηλώσεις που έχουν να δουν από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος στο Ιράκ το 2003. Βασικό στοιχείο που βγάζει τον κόσμο στον δρόμο, πέρα από όλα τα άλλα, είναι ο ρατσισμός του Τραμπ. Είναι τα όσα είπε για τις γυναίκες, τα όσα είπε για τους Μεξικάνους, τα όσα είπε για τους μουσουλμάνους. Και βγαίνει κόσμος μαζικά, όχι ξεκάθαρος πολιτικά. Δεν είναι η επαναστατική αριστερά η οποία πρωτοστατεί σε αυτά τα πράγματα. Σε μεγάλο βαθμό κινείται και το Δημοκρατικό Κόμμα, οπορτουνιστικά, αλλά δεν είναι αυτό που κινεί την ιστορία. Και άρα αυτό είναι άλλο ένα στοιχείο στην εικόνα που χρειάζεται να έχουμε και να πάρουμε υπόψη. Υπάρχουν τέτοια στοιχεία εδώ πέρα? Ασφαλώς και υπάρχουν. Ασφαλώς και υπάρχουν. Πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι στο ότι αυτά είναι πρώτα βήματα ενός διεθνούς κινήματος, το οποίο σε μεγάλο βαθμό κοιτάζει εδώ πέρα. Τι έγινε στην Ελλάδα για αυτό το ζήτημα. Η υποδοχή των προσφύγων, το ότι η Ελλάδα είναι η χώρα στην οποία η ακροδεξιά δεν μπόρεσε να επωφεληθεί από την προσφυγική κρίση. Γιατί υπήρξε ένα κύμα αλληλεγγύης, συμπαράστασης από τον κόσμο που δημιούργησε διαφορετικές δυνατότητες. Αυτό είναι κάτι στο οποίο κοιτάει όλο το διεθνές κίνημα αυτή τη στιγμή. Και άρα και αυτό πρέπει να το πάρουμε υπόψη μας σε σχέση με το πώς βλέπουμε την εικόνα, πώς βλέπουμε την κατάσταση και τι πρωτοβουλίες μπορούμε να πάρουμε. Πιστεύω ότι αυτά είναι στοιχεία τα οποία ενισχύουν την λογική ότι είναι κατάλληλη στιγμή για την Ανταρσία να βγει μπροστά με την πολιτική της πρόταση. Το ότι υπάρχει αδυναμία στον χώρο της αριστεράς να αξιοποιήσει αυτές τις εξελίξεις και τις αστάθειες και τα προβλήματα στην άρχουσα τάξη και τις αναζητήσεις που υπάρχουν μέσα στον κόσμο, αυτό είναι εξώφθαλμο. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι στην κυβέρνηση και η διαχείρισή του είναι στην αντίθετη κατεύθυνση. Ανοιχτά. Οι δε υπόλοιπες δυνάμεις, είτε μιλάμε για το ΚΚΕ, είτε μιλάμε για τη λαϊκή ενότητα, είτε μιλάμε για τα
υπόλοιπα κομμάτια τα οποία σπάσανε από το ΣΥΡΙΖΑ, βρίσκονται σε κατάσταση αδυναμίας να βγουν μπροστά και να προτείνουν και προγραμματικές ιδέες και δράσεις οι οποίες να αξιοποιούν αυτές τις εξελίξεις. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ένα κενό στο οποίο η ανταρσία μπορεί να μπει μπροστά. Και είναι κάτι το οποίο το ψάχνει αυτή τη στιγμή να το κάνει. Αύριο έχουμε συνεδρίαση, μεθαύριο, του Πανελλαδικού Συντονιστικού και το βασικό θέμα συζήτησης είναι αυτό. Η πολιτική πρόταση, την οποία έχουμε να απευθύνουμε στον κόσμο, στο κίνημα, αλλά και στις δυνάμεις της αριστεράς. Είναι κατάλληλη στιγμή και χρειάζεται να δούμε πώς θα κινήσουμε αυτή τη διαδικασία. Ωραία. Σε αυτό το δύο πράγματα θα ήθελα να προσθέσω ακόμα στην κουβέντα. Το ένα είναι πώς πρέπει να βλέπουμε την κατάσταση της υπόλοιπης αριστεράς όχι μόνο από τις αδυναμίες της, που εκεί πιστεύω ότι η ανταρσία δεν έχει κανένα πρόβλημα. Δηλαδή έχει πίσω της ένα ολόκληρο χρονικό διάστημα δράσης που έχει αποδείξει στην πράξη ότι έχει μια καθαρή εικόνα σε σχέση με το ΣΥΡΙΖΑ. Δεν ανακαλύψαμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι προβληματικός τώρα, μετά από 2 χρόνια διακυβέρνησης. Είχαμε ανοίξει αυτή την κριτική από το προηγούμενο διάστημα. Υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλα κομμάτια μέσα στον κόσμο, τον αριστερό, που αυτό το έχουν ως συνείδηση. Ότι η ανταρσία δεν είναι χτεσινή, ούτε είναι ευκαιριακός επικριτής του ΣΥΡΙΖΑ. Ότι δεν είμαστε ζωή Κωνσταντοπούλου, μας πέταξε από τη Βουλή και ανακαλύψαμε τα κουστούρια του Τσίπρα. Η ανταρσία δεν είναι αυτό το πράγμα και το ξέρει πολύ καλά ένας ολόκληρος κόσμος. Επίσης, το ίδιο ισχύει σε σχέση με τον κόσμο του ΚΚΕ. Έχει πίσω της μια ολόκληρη δράση η ανταρσία. Έχει την παρέμβασή της στο δημοψήφισμα σε σχέση με το όχι, όπου ένας ολόκληρος κόσμος είδε πολύ καθαρά ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στο έχω γραμμή, άντε γεια σας, δεν με ενδιαφέρει αυτό που κάνετε, και έχω γραμμή ότι πρέπει να το κερδίσετε, ακόμα και αν σας πουλήσουν αυτή τη νίκη που θα κατακτήσετε, αυτό θα είναι ένα βήμα μπροστά. Τα έχουμε καταγράψει αυτά. Αυτά είναι οι δυνατές πλευρές του γιατί η ανταρσία μπορεί να είναι ένας αξιόπιστος πόλος να προτείνει αυτή τη στιγμή τι πρέπει να κάνει η αριστερά. Δεν πρέπει να αρκεστούμε σε αυτό. Χρειάζεται να δούμε και τις διεργασίες που είναι σε εξέλιξη. Δηλαδή, ναι, παραδοσιακά το ΚΚΕ σε τέτοιου είδους προτάσεις η απάντησή του είναι είστε οπορτουνιστές, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα και κατεβάζει τα ρολά. Είναι σε θέση σήμερα να κατεβάζει τα ρολά? Υπάρχουν στοιχεία διαφοροποίησης με την παραδοσιακή αντιμετώπιση? Μπορεί να συνεχίζει η ηγεσία του ΚΚΕ έτσι όπως κινήθηκε όλα τα προηγούμενα χρόνια ή βρίσκεται κάτω από πίεση από το δικό της κόσμο και τον ευρύτερο κόσμο της αριστεράς ότι πρέπει να αλλάξει? Έχουμε στοιχεία ότι βρίσκεται κάτω από πίεση. Αύριο το πρωί στο πέραμα δεν θα είναι το πάμε στο κερατσίνι και όλοι οι άλλοι θα είμαστε στο πέραμα. Έβγαλε κάλεσμα στο ίδιο μέρος, στην ίδια ώρα και με έναν τρόπο που δεν είναι το κομματικό κάλεσμα του πάμε, αλλά είναι μια σειρά σωματεία κτλ. Θα μου πείτε τώρα ψάχνεις ψηλά γράμματα, ψήλους στάχυρα. Πρέπει να ψάξουμε ψήλους στάχυρα, σύντροφοι, πρέπει. Γιατί αυτά είναι στοιχεία που πρέπει να τα πάρουμε υπόψη μας ότι
Είναι στιγμή όπου η ανταρσία έχει μια αξιοπιστία και το να πάρει την πρωτοβουλία να απευθυνθεί σε όλη την αριστερά, ακόμα και εκεί όπου ξέρει ότι θα εισπράξει την άρνηση, είναι στοιχείο το οποίο βοηθάει αυτές τις διεργασίες, αυτές τις ζυμώσεις, αυτές τις διαφοροποιήσεις που υπάρχουν από τα κάτω. Και άρα αυτό πρέπει να το πάρουμε υπόψη μας στο πώς θα κινηθούμε. Δεν έχουμε κανένα λόγο να κάνουμε εμείς αποκλεισμούς. Απευθυνόμαστε σε όλους και βάζουμε σε κίνηση τέτοιου είδους διεργασίες. Από εκεί και πέρα, προφανώς δεν αρκεί. Ισχύουν αυτά τα οποία έλεγε ο σύντροφος στην αρχή. Δεν είμαστε μια δύναμη κοινοβουλευτική που θα παίξουμε ότι ξέρεις τώρα θα κάνει μια πολιτική πρόταση η ανταρσία και το επόμενο βράδυ θα συζητιέται στις τηλεοράσεις, στα πάνελ και διάφορες τέτοιου είδους ιστορίες. Δεν κινιόμαστε με τέτοιου είδους λογικές, δεν πιστεύουμε σε αυτές τις λογικές, ούτε και είναι και εφικτές σε σχέση με το... Υπάρχουν όμως οι δυνατότητες σε σχέση με όλους τους άξονες που έχουμε να παλέψουμε, να έχουμε ξεκινημένες πρωτοβουλίες οι οποίες πιέζουν όλο αυτό τον κόσμο να τοποθετηθεί. Δεν κινιόμαστε δηλαδή μόνο στο επίπεδο το ότι έχουμε μια συνολική πρόταση, έχουμε μια λογική, έχουμε ένα πρόγραμμα και το καταθέτουμε και ζητάμε από όλη την αριστερά να τοποθετηθεί. Γιατί να μην πάμε έτσι? Θα το κάνουμε αυτό, αλλά εκτός από το να κάνουμε αυτό, έχουμε και τη δυνατότητα να πούμε ότι έχουμε τη δυνατότητα να πάρουμε την πρωτοβουλία για το τι αγώνες ξεδιπλώνονται σε όλα αυτά τα ζητήματα. Έχουμε την ιστορία με τα προσφυγόπουλα στα σχολεία. Ποια άλλη πολιτική δύναμη μέσα στην αριστερά έχει τη δυνατότητα να πάρει την πρωτοβουλία και να πει ότι αυτό το θέμα το παλεύουμε. Εμείς το ανοίξαμε και θα το συνεχίσουμε. Και δεν θα συμβιβαστούμε με οποιαδήποτε μεσομπέζικη φόρμουλα προηγούμενα του Φίλη ή τώρα του Γαβρόπουλου. Ότι ναι, εντάξει, σε κάποια σχολεία, στα πιο υποβαθμισμένα, το απόγευμα, χωρίς καμιά υποδομή, θα βάλουμε και μερικά προσφυγόπουλα. Όχι όλα, όχι όλα. Απέναντι σε αυτά, προφανώς η ανταρσία μπορεί να βγει μπροστά. Το ίδιο ισχύει και σε σχέση με ζητήματα τα οποία το θέμα της ανεργίας, με τη λογική που έλεγε προηγούμενος σύντροφος, το ότι δεν περιμένουμε μετά από 21 χρόνια που λέει ο Τόμσεν και τα λοιπά, αλλά το ότι το θέμα των προσλήψεων. Λείπει προσωπικό στα νοσοκομεία, λείπει στην εκπαίδευση, λείπει σε όλες τις δημόσιες υπηρεσίες και έχει αρχίσει ένας ολόκληρος κόσμος, γιατί έχει φτάσει μέχρι το σημείο που όσο και φιλότιμο να δείξει ότι δεν θα αφήσω το νοσοκομείο να καταρρεύσει, δεν τα βγάζει πέρα. Αναπτύσσεται μια τέτοια δυναμική. Ποιος θα μπει μπροστά σε αυτή τη μάχη των προσλήψεων? Ως έναν βαθμό μπορούμε να πούμε ποιος την άνοιξε αυτή τη μάχη των προσλήψεων. Ξέρουμε πολύ καλά ότι είναι δικές μας δυνάμεις που ανοίξανε τέτοιες πρωτοβουλίες. Μπορούμε να τις γενικεύσουμε? Ασφαλώς και μπορούμε. Να μην είναι μόνο τους τα νοσοκομεία. Νοσοκομεία, σχολεία, δήμοι ανοίγουν μια ολόκληρη δυνατότητα. Θα μπορούσα να συνεχίσω δίνοντας και άλλα παραδείγματα, αλλά πιστεύω ότι η λογική είναι καθαρή, ότι έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε και 50 το γενικό πολιτικό πλαίσιο το οποίο προτείνουμε και μέσα από τέτοιες πρωτοβουλίες να ζητήσουμε από όλα τα κομμάτια της αριστεράς να αποδείξουν αν είναι μέσα σε αυτή τη δράση. Ξέρουμε ότι το αποτέλεσμα δεν θα είναι ότι ξαφνικά όλοι θα πούνε αλληλούια, να βρεθούμε όλοι μαζί, αλλά θα ανοίξουμε ρογμές σε ένα σημείο, θα κάνουμε προχωρήματα σε ένα άλλο, θα αλλάζουμε συσχετισμούς, που είναι το μεγάλο ζήτημα. Και άρα πιστεύω ότι σε αυτό το σημείο βρισκόμαστε, πιστεύω ότι μπορούμε να συσπυρώσουμε όλες τις δυνάμεις της ανταρσία, ξεπερνώντας τις δυσκολίες, τα προβλήματα. Είναι αναμενόμενο, σύντροφοι και συντρόφισσες, όταν
προειδοποιούσαμε το τι θα γίνει άμα ο ΣΥΡΙΖΑ πάρει την κυβέρνηση, ότι δεν πρόκειται να λύσει τίποτα, ότι θα σας πουλήσει. Τι περιμέναμε, ότι ο κόσμος θα βγει και θα χειροκροτάει γιατί μας πούλησε? Όχι. Περιμέναμε ότι θα αντιμετωπίσουμε μια περίοδο με όλες τις δυσκολίες του να σπάνε οι αυταπάτες, ότι άλλα περιμέναμε και άλλα μας κάνετε. Είναι λογικό μέσα σε μια τέτοια περίοδο όλη η αριστερά έχει να περάσει δυσκολίες και η εργασία. Αλλά μπορούμε να τα ξεπεράσουμε αυτά τα πράγματα άμα κάνουμε μια προσέγγιση σαν αυτή την οποία προσπαθήσαμε να περιγράψουμε, και πιστεύω ότι εκτός από το να την περιγράψουμε μπορούμε να την βάλουμε και σε κίνηση το επόμενο διάστημα. Ας πούμε ότι εδώ πέρα κάνουμε μια αρχή για αυτή τη συζήτηση. Την Κυριακή θα είναι πιο γενικευμένη και μετά την Κυριακή, μετά το πανελλαδικό, θα μπορέσουν όλες οι τοπικές της Ανταρσία να κάνουν μια αντίστοιχη συζήτηση για να σπρώξουν αυτούς τους προβληματισμούς να πάνε παραπέρα. Αυτά. Ευχαριστούμε και τον συνάδελφο Παύλο Καρκάνα. Τώρα να περάσουμε